Καλησπέρα παιδιά, τσεκ τεκνά, ο Κώστας εδώ. Σήμερα θα κάνω ένα giveaway unboxing, θα τα συνδυάσουμε και τα δύο. Θα σας ανοίξω ένα προϊόν και θα σας το δώσω. Λοιπόν, θα σας δείξω αυτό εδώ το Gamepad Element GM 300. Είναι μια ευγενική προσφορά των παιδιών του PC Lab Wind Λίμνος, στη Μύρινα της Λίμνου. Είναι τα παιδιά που μας έδωσαν το Okada και το Kimura για να το κάνω unboxing και να σας το δείξω. Λοιπόν, μου έδωσαν αυτό εδώ, μου είπανε πάρ το, άνοιξέ το και δώσω και στα παιδιά ένα giveaway για να γιορτάσουμε και όλα στη συνεργασία μας που ξεκινήσαμε μαζί και που είπαμε ότι θα με τροφοδοτούν με πράγματα να σας τα δείχνω. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το Gamepad. Το Gamepad είναι για σύνδεση σε υπολογιστή για να παίζουμε διάφορα παιχνίδια που προφανώς απαιτούν Gamepad. Το συγκεκριμένο, αν και είναι πολύ χαμηλή η τιμή του, προσφέρει, το οποίο νομίζω είναι προς τιμή της εταιρείας, Dual Vibration, που νομίζω στα φθηνά αυτού του τύπου gamepads νομίζω δεν υπάρχει, δεν υπάρχουν gamepads που να έχουν δόνηση στην ουσία. Λοιπόν, πάμε να σας διαβάσω λίγο τι έχει μέσα. Επίσης να παρατηρήσω ότι η εταιρεία Element, επειδή από ό,τι βλέπω τουλάχιστον τα προϊόντα που μου έρχονται σιγά σιγά, επειδή παίρνει δυναμικά στο χώρο, στον ελληνικό χώρο, και νομίζω είδα πολλά σχόλια παιδιών τα οποία άρχισαν να αγοράζουν τα συγκεκριμένα προϊόντα, αυτό που πρόσεξα είναι ότι άρχισε να μεταφράζει τα προϊόντα της στα ελληνικά. Δηλαδή, με λίγα λόγια, υπάρχουν αγγλικές οδηγίες και ελληνικές οδηγίες στα προϊόντα. Όπως, ας πούμε, για παράδειγμα, από πίσω έχουμε στα αγγλικά και στα ελληνικά το τι περιέχει μέσα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο gamepad περιέχει 1,58 μέτρα καλώδιο, 2x130 εντατικά εφέ κραδασμών. Δηλαδή, στην ουσία έχει το vibrator, αυτό που σας είπα, πλαστικό 3D joystick, 8 διευθύνσεων κατευθυντικά κουμπιά και 12 ενεργά κουμπιά και 2 αναλογικά stick. Λειτουργία turbo και αργής κίνησης. Από ό,τι μπορώ να καταλάβω, είναι όταν παίζουμε κάποιο rally, κάποιο grand tourism για παράδειγμα, ή κάτι αντίστοιχο στο PC μας. Πατώντας το turbo και το slow, είτε αντίστοιχα θα επιταχύνει είτε θα επιβραδύνει το αυτοκίνητο μάλλον. Λοιπόν, έχουμε διπλή δόνηση για έντονη εμπειρία παιχνιδιού. Έχουμε συμβατότητα με Windows 98, 2000, Millennium, XP, NT, Vista, Windows 7 και Windows 8. Αυτά που μας ενδιαφέρουν προφανώς είναι τα Windows 7 και τα Windows 8 και είναι για πλατφόρμες PC. Οπότε το συγκεκριμένο μοντέλο Element GM 300. Επειδή έκανα μια πατάτα πριν, άρχισε να γράφω το βίντεο, αλλά δεν πάτησα το πλήκτρο για να γράφει, έκοψα το κουτί, οπότε θα σας το ανοίξω με μια μαγική κίνηση, τσακ, μπροστά σας. Λοιπόν, συμβαίνουν αυτά όταν είσαι απρόσεκτος εγκυμένο. Λοιπόν, το καλώδιο του, αρκετά μακριά, 1,58 μέτρα λέει, οπότε μπορούμε να το συνδέσουμε άνετα στο πίσω μέρος του υπολογιστή μας. Ναι, και έχω και μεγάλο και κουτί, οπότε νομίζω είναι πολύ καλό και βολικό. USB 2 είναι η σύνδεση. Αυτό εδώ. Επίσης, το συγκεκριμένο συνοδεύεται από ένα συντάκι με το λογισμικό, προφανώς για να μπορούμε να συνδέσουμε τα πλήκτρα μας, να κάνουμε διάφορες αντιστοιχίσεις των κουμπιών ή όχι. Επίσης, θα βάλω το link στο description από την αντιπροσωπεία, γιατί νομίζω στην αντιπροσωπεία υπάρχουν μέσα οι drivers, αν τους έχουν ανεβάσει, και το manual του συγκεκριμένου. Να παρατηρήσω ότι δεν έχει κάτι άλλο, δεν έχει κάποιες οδηγίες. Θα ήθελα να πω ότι το συγκεκριμένο το θεωρώ ένα μείον, ότι πλέον οι εταιρείες δεν βάζουν ένα manual να μας πούνε τι περιέχει αυτό το οποίο αγοράζουμε, αλλά πλέον όλες, είτε και οι πιο ακριβές και οι πιο οικονομικές εταιρείες, το ίδιο πράγμα κάνουν, δηλαδή περιορίζουν τα manual, σου λέει μπες, κατέβασέ το και δες τι γίνεται. Οπότε εν μέρει είναι καλό, εν μέρει είναι έτσι και έτσι. Νομίζω θα έπρεπε να υπάρχει ένα manual, αλλά δεν είναι αυτό που μας σταματάει. Λοιπόν, το χειριστήριο μας, να σας το φέρω όσο πιο κοντά γίνεται, είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπουμε, έχει σχεδιασμό, έχει ζωγραφιστεί βασικά επάνω του, εδώ πέρα ένα στροφόμετρο και από εδώ πέρα ένα το καντράν ενός αυτοκινήτου προφανώς. Τι άλλο, να μας υποδηλώσει ότι είναι για racing καταστάσεις και έχουμε και κάποια άλλα μικρά καντράν, στροφόμετρα κλπ. Εδώ πέρα ζωγραφισμένα. Το λόγο της εταιρείας,
Εδώ έχουμε το κουμπί Turbo και το κουμπί Slow, είναι αυτά τα κουμπιά που σας έδειξε, καθώς είμαστε να έρθω πιο εδώ, καθώς είμαστε μέσα στο παιχνίδι μας και παίζουμε, πατάμε είτε θα επιταχύνει αν έχουμε κάποιο νήτρο ή κάτι αντίστοιχο στα αυτοκίνητά μας, είτε θα επιβραδύνει. Επίσης έχουμε, τι άλλο έχει, εδώ πέρα ένα κουμπί που λέγει, βασικά στην ουσία είναι αριθμημένα τα πλήκτρα, είναι το πλήκτρο 9, το πλήκτρο 10, επίσης νομίζω αυτό λειτουργεί και σε start, σε, αν θυμάμαι αντίστοιχα τους μοχλούς από το PlayStation. Έχουμε μπροστά μας αυτή την πλευρά, πάνω κάτω, δεξιά αριστερά. Λοιπόν, να σας πω, η αίσθησή τους, έτσι το πάνω κάτω δεξιά αριστερά, να είμαι ειλικρινής, δεν μου αφήνει και την καλύτερη αίσθηση στο χέρι, καλός ή κακός, αλλά να σας πω την αλήθεια, είναι ένα πολύ φθηνό, σχετικά φθηνό gamepad, δεν ξεπερνάει νομίζω πάνω από τα 10 ευρώ, οπότε αν θυμάμαι καλά, γιατί έχει μέρες που μου το έχουν δώσει τα παιδιά, απλά με τη δουλειά δεν πρόλαβα να το κάνω unbox, το κάνω τώρα. Μέτρια η απόκριση του πάνω κάτω δεξιά αριστερά, αν και είναι λίγα τα παιχνίδια τα οποία χρησιμοποιούν αυτό. Επίσης έχει χαραχτεί ώστε να υπάρχουν και ενδιάμεσες καταστάσεις, να είναι λίγο πιο εύκολο να πηγαίνει πλάγια το joystick αυτό. Έχουμε δύο μοχλούς, η μοχλή του είναι όλος παραδόξως αρκετά ικανοποιητική η αίσθησή τους. Έχουμε εδώ ένα πλήκτρο mall, από κάτω υπάρχει μια ενδεικτική λιχνία που μας δείχνει ότι λειτουργεί το συγκεκριμένο. Και υπάρχουν εδώ τα πλήκτρα χ, κύκλος, τετράγωνο, τρίγωνο, τα κλασικά όπως θυμόμαστε από PlayStation. Λοιπόν, και μπροστά έχουμε τα L1-2 και το R1-2. Απ' την κάτω πλευρά έχουμε το ένα κουμπί που λέει Clear. Δεν είμαι σίγουρος για το τι κάνει ακριβώς αυτό το κουμπί και δεν υπάρχει κάτι για να μου το περιγράψει. Υποθέτω ότι το συγκεκριμένο μπορεί να συμβαδίζει με το λειτουργικό αν έχουμε κάποιο mode ρυθμίσει για να παίζουμε, να περνάει σε κάποιο άλλο, ή ίσως επειδή τα περισσότερα τώρα στο Steam παιχνίδια συνδέονται με ένα πρότυπο όπως είναι το Xbox 360 για να μπορούν να παίζουν, ίσως να είναι αυτό. Θα σας πω τώρα, θα σας γελάσω γιατί δεν ξέρω ακριβώς τι γίνεται, πρώτη φορά το πιάνω στα χέρια μου. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το χειριστήριο, τίποτα το ιδιαίτερο, αλλά το συγκεκριμένο, να το βάλω εδώ πέρα να το βλέπετε, το συγκεκριμένο είναι μια προσφορά των παιδιών για να το κάνω αποκλειστικά giveaway. Μην πάνε, άνοιξε το και δώσ' το. Αυτό κάνω. Λοιπόν, τι γίνεται, όσοι θέλετε να το κερδίσετε το συγκεκριμένο, αφήστε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο, όπως και την προηγούμενη φορά, για να μπορέσω να βάλω το όνομά σας στην κλήρωση. Επίσης θα ανεβεί, όπως και την προηγούμενη φορά, στο προηγούμενο giveaway, το βίντεο στο Facebook, οπότε όσοι κάνετε like και πατήσετε κοινοποίηση και γράψετε ένα σχόλιο από κάτω από το βίντεο στο κανάλι μας, μπαίνετε στην κλήρωση για να το κερδίσετε. Αν βάλετε και στο YouTube και στο Facebook, για να μην ρωτάτε, ισχύει δύο φορές θα μπει το όνομά σας, μην στεναχωριέστε, το έχω πει αυτό ότι θα ισχύει. Όσοι θέλετε και στο YouTube και στο Facebook, γράψτε δύο φορές το όνομά σας, δύο φορές θα μπει μέσα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το συγκεκριμένο. Είναι προσφορά, το ξαναλέω, λοιπόν, και θα ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά τα παιδιά από το PC Lab Wind Λίμνος, στη Μύρινα της Λίμνου, για την ευγενική τους προσφορά. Είναι ένα giveaway με το οποίο θα ξεκινήσουμε και θα επισφραγίσουμε μια συνεργασία με την οποία θα μου δίνουν κάποια προϊόντα τα οποία εγώ θα σας δείχνω, γιατί καλώς κακώς ξέρετε ότι οι εποχές είναι δύσκολες, οπότε επειδή όλα τα πληρώνω από την τσέπη μου, κάποια πράγματα δεν μπορώ να τα αγοράζω, οπότε προσφέρθηκα να μου δώσουν κάποια ώστε να σας τα δείξω και να δούμε μαζί αν είναι όντως καλά. Το συγκεκριμένο είναι, ανήκει στην κατηγορία των φθηνών gamepad. Η ποιότητά του είναι ακριβώς όπως θα περίμενε κανένας από ένα απλό φθηνό gamepad αυτής της κατηγορίας. Η μόνη διαφορά που έχει, αν θα μου επιτρέψετε, τα πλαστικά του φαίνονται καλά, αλλά είναι πλαστικά. Λοιπόν, συνηθίζω να τα χτυπάω κιόλας για να ακούσουμε λίγο ότι δεν είναι τόσο ψεύτικο. Λοιπόν, είναι αρκετά στιβαρά τα πλαστικά του, η αλήθεια είναι. Δεν είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι θα σπάσει στο χέρι μας ή αν πέσει κάτω μία-δύο φορές θα σπάσει. Είναι αρκετά ανθεκτικό, το τονίζω αυτό. Το μόνο που ελάττωμα, εντάξει, είναι ανάλογα κιόλας, μπορεί να είναι τέλειο όταν παίζεις, αλλά προσωπικά μου φαίνεται λίγο περίεργος ο μοχλός του.
τα κουμπιά του πατούνται άνετα, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα κάποιο να μην πατιέται, οπότε εντάξει, νομίζω θα λειτουργήσει σωστά. Το προτέρημά του λοιπόν είναι ότι έχει μέσα το vibrator, τώρα έχει το rotor, ο οποίος το κάνει να δονείται στα χέρια μας καθώς εμείς τρέχουμε σε κάποια παιχνίδια οδήγησης ή παίζουμε κάποιο καράτε ή οτιδήποτε, κάποιο fighting game. Νομίζω για τα λεφτά του με αυτή την προσθήκη ξεχωρίζει λίγο. Αν έχετε κάποια άλλη άποψη για κάποιο, ή κάποια ιδέα για κάποιο προϊόν που μου διαφεύγει στα ίδια χρήματα, στο ίδιο εύρος χρημάτων και μέχρι 10 ευρώ και το οποίο περιλαμβάνει το ίδιο πράγμα, το γράψτε το από κάτω, θα ήθελα να το ξέρω. Λοιπόν, αυτό εδώ, giveaway, το δίνω στον... να σας πω τώρα και μέχρι πότε. Σήμερα νομίζω είναι οι 2 ή 3, το βίντεο θα ανέβει την Κυριακή, οπότε θα το βάλουμε μέχρι και την... πόσο σε έχει, να σας πω ακριβώς για να μην κάνω κάποιο λάθος. Σήμερα 3 είναι, 3 την μηνός θα ανέβει. Να το βάλουμε μέχρι και την 5-6 του μηνός. Όσοι προλάβετε μέχρι την 5-6 Νοεμβρίου και στείλετε, γράψτε ένα μήνυμα κάτω από το βίντεο για το συγκεκριμένο προϊόν, το όνομά σας, γράψτε κάτι, ό,τι θέλετε, κοινοποιήστε το, δείξτε το σε φίλους σας, απλά αφήστε ένα σχόλιο για να μπορέσω να σας βάλω στην πλήρωση. Την 5η θα γίνει η κλήρωση το βράδυ προφανώς, λογικά, γιατί δεν προλαβαίνω, κάνω κάποια πράγματα τώρα και τρέχω. Την 5η θα γίνει η κλήρωση. Την Παρασκευή, βαριά Δευτέρα, θα έχει φύγει. Εδώ πέρα αύριο Δευτέρα φεύγει και το συγκεκριμένο το παιχνίδι του NBA 2K είναι έτοιμο. Λοιπόν, για τον τυχερό μας. Λοιπόν, μπείτε. Καλή επιτυχία σε όλους. Ξέρετε ότι όσοι έχετε μπει σε κληρώσεις μας έχετε πάρει όλοι τα πράγματα που σας έχω δώσει. Μια ευγενική προσφορά PC Lab Wind Limnos. Σας ευχαριστώ παιδιά. Και καλή επιτυχία σε όλους σας. Check Tech Now, ήμουν ο Κώστας. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια.